Όταν κάποιος ξεκινάει να αναζητήσει μεταμόσχευση μαλλιών χρησιμοποιώντας ένα οικονομικό εργαλείο όπως το budget, δηλαδή έχει ένα σταθερό ποσό και κάνει έρευνα αγοράς βάσει αυτού του ποσού, δυστυχώς για τον ίδιο την ξεκινάει από την ανάποδη πλευρά από αυτή που θα έπρεπε να το κοιτάξει. Και ο λόγος είναι ότι προσεγγίζει τη μεταμόσχευση μαλλιών με μια νοοτροπία Scrooge. Τι είναι αυτό? Στο scrooge.gr υπάρχουν ίδια προϊόντα, το ίδιο ακριβώς προϊόν και κοιτάς την τιμή σε διαφορετικά μαγαζιά. Στη μεταμόσχευση μαλλιών το προϊόν δεν είναι το ίδιο για να κρίνεις βάση τιμής και θα πρέπει να ξέρεις τι είναι ακριβώς το προϊόν. Όμως το κομμάτι του budget θα πρέπει να το προσεγγίσει κανείς και με μια άλλη οπτική. Υπάρχουν δύο budget τα οποία έχω καταλάβει εγώ ότι έχει ο κόσμος. Το ένα το budget είναι αυτό το οποίο είναι ικανός να ρισκάρει μπας και του κάτσει. Και το δεύτερο budget είναι αυτό το οποίο δίνει και είναι διατεθειμένος να δώσει, είναι διατεθειμένος ακόμα και να δανειστεί προκειμένου να λύσει οριστικά το πρόβλημά του. Η πρώτη ερώτηση λοιπόν που θα πρέπει να απαντήσεις εσύ όπου βλέπεις αυτό το βίντεο και ενδιαφέρεσαι για μια μεταμόσχευση μαλλιών είναι για ποιο budget ενδιαφέρεσαι. Το budget το οποίο είσαι διατεθειμένος να ρισκάρεις σαν να παίζεις ρε παιδί μου στοίχημα δύο ομάδες στο ποδόσφαιρο μπας και σου κάτσει ή αυτό το οποίο είσαι διατεθειμένος να δώσεις προκειμένου να λύσεις οριστικά το πρόβλημά σου. Γιατί εγώ αυτό που προσφέρω είναι το δεύτερο. Θα σου λύσω το πρόβλημα οριστικά. Με μία τις περισσότερες φορές, το πολύ με 2 επεμβάσεις, αν είναι μία πολύ μεγάλη άδεια επιφάνεια, όπως ήταν η δική μου, όπου χρειάστηκα 4. Παρόλα αυτά, το πρόβλημά μου, όπως βλέπεις, λύθηκε. Και αυτό ακριβώς προσφέρω και στον κόσμο. Προσφέρω οριστική λύση στο πρόβλημά του. Αντίθετα, με πάρα πολλές άλλες περιπτώσεις, όπου ας πούμε πολλοί που πάνε στην Τουρκία και σου λέει εντάξει ρε φίλε, είναι 1000, είναι 1500 ευρώ, είναι 500 ευρώ, δεν ξέρω κι εγώ τι εδώ πέρα στην Ελλάδα σε κάτι προσφορές που κάνουν, θα πάω να κάνω μεταμόσχευση και αν μου κάτσει, λοιπόν μάντεψε, δεν θα σου κάτσει ποτέ. Ακριβώς πάνω σε αυτό το κομμάτι της αντρικής, του αντρικού ρίσκου και του τζογαδόρικου κομματιού μας είναι όπου πολλές κλινικές και διαφημιστές ακριβώς εκεί ποντάρουνε. Ότι θα πας να κάνεις κάτι λέγοντας μπορεί και να κάτσει και μετά να κάνω το μάγκα. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα κάτσει ποτέ. Έχω χιλιάδες ασθενείς που έχουν έρθει σε μένα έχοντας πάει και έχοντας κάνει μια μεταμόσχευση η οποία ξέρανε ότι δεν θα είναι του επίπεδου όπου προσφέρω εγώ και παρόλα αυτά πήγανε γιατί ήταν πιο καλή τιμούλα. Και τελικά τι έγινε? Τη φάγανε και ντρέπονται να κοιτάξουν τον εαυτό τους στον καθρέφτη δυστυχώς και έρχονται εδώ πέρα μπας και τους το διορθώσω. Ευτυχώς τις περισσότερες φορές μπορώ να το διορθώσω. Οπότε, για να το συνοψίσω, το να προσεγγίζει κανείς τη μεταμόσχευση μαλλιών με κριτήρια κόστους είναι κάτι στο οποίο βασίζονται όλοι αυτοί οι οποίοι πουλάνε χαμηλής αξίας υπηρεσία και έχει και χαμηλό κόστος. Στοχεύουν ακριβώς σε αυτό. Θα σου πρότεινα να μην γίνεις αυτός. Θα σου πρότεινα να κοιτάς την αξία και να φροντίσεις να δεις τι κόστος μπορείς να πληρώσεις για αυτή την αξία. Γιατί αυτό το οποίο έχει σημασία είναι όταν θα κάνεις τη μεταμόσχευση και μετά από κάποιους μήνες, 6, 8, 12 μήνες έχουν βγει τα μαλλιά, πόσο αξίζει για εσένα το να κοιτάς τον καθρέφτη και να λες έκανα καλή επιλογή, τι ωραίο μαλλί. Και αντίστοιχα να σκεφτείς πόσο θα σου κοστίσει το να κοιτάς τον καθρέφτη και να λες τι βλακεία έκανα που εμπιστεύτηκα τον τάδε ή την τάδε κλινική επειδή απλά με δελεάσανε με κάποια προσφορά ή με κάποια φθηνή τιμή.